Τώρα, για να δω, για να δω. Ο άλλος πέντε μου την έδινε πέρα. Ποιος? Να, εκείνος. Τι λες, μαλακή. 5 ευρώ μου την 20 ευρώ πάτε όλα. 20 ευρώ μην γάμισε με τώρα, πάτε. 20 ευρώ και να σε κάνω. Μαλάκα τσίγκινο βρακάκι φοράω, πόσα μου κάνει. Δεν έχω 3 ευρώ. 3 ευρώ. Τίποτα. Τρία ευρώ έχω πάνω μου. Τι κάνεις εσύ ρε μαλάκα. Κάναμε ρεπορτάζ που πέρα. Είναι αποσταλμένος ο Βαγγελάτης. Εσύ είσαι καριό. Δεν έχεις το χέρι. Τη δίνεις 2 ευρώ και δεν λέμε σε κανέναν τίποτα. Φέρε λίγο. 10 ευρώ να μου πες αγιώς την έπιασες. Δώσε 10 ευρώ. Άρα από 30 και φύγω. Έχω όχι ευρώ. Εγώ έχω 3 ευρώ, θες. Θα σου δώσω τα νικά και πάρεις το άρωμα. Δεν το πούς ψαρώνει. Άντε, ευχαριστούμε, λέμε. Εγώ 4 ευρώ. Αυτός ήταν ωραίος. Αυτό ήταν χθες ρε, μας πούλησε.